Βασικά είμαι εδώ να μιλήσω για ένα από τα πιο αξιόλογα άτομα που έχει βγάλει ποτέ η ελληνική showbiz, και αυτή δεν είναι άλλο την Ζωή Αλεξανδράτου. Πιστεύω ότι είναι μια πανέξυπνη κοπέλα και το ότι είναι πανέμορφη δεν το συζητάω καν, είναι αυτονόητο αυτό. Κάθε βήμα που έχει κάνει είναι σωστό. Είτε σε φωτογραφίες είτε σε ταινίες. Κάθε βήμα είναι όλο σωστό. Σε τραγούδια. Μόνο εκείνη άλλωστε έβγαλε αυτό σαρκαστικό τραγούδι για τον εαυτό της. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι έχουν πάθει ειδήσεις στο Star μαζί της και ασχολούνται συνεχώς με το άτομό της, τη βρίζουνε και βέβαια ασχολούνται μαζί της μετά από θέματα όπως θέματα της Εφιστόδη και πήγε στο Μεζινάδικο Εφιστόδη. Και μετά ταυτόχρονα ασχολούνται με τη Ζωή Αλεξανδράτου. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι έχουν πάθει μαζί της. Είναι τέλεια. Είναι κρίμα να λένε τόσες κακές για το άτομό της. Είναι ένα καλό άτομο. Και δεν μπορώ να καταλάβω τι έχουν πάθει μαζί του. Προσπαθώ να βαδίζω στα χνάρια της βέβαια, γιατί πιστεύω ότι είναι ένα από τα καλύτερα πρότυπα που έχουν οι Έλληνες νέοι. Μόνο εκείνη κατάφερε να βγάλει ταινία, φωτογραφίσεις, τραγούδια μέσα σε ένα χρόνο. Μόνο εκείνη μπόρεσε μέσα σε ένα χρόνο να κάνει όλους τους Έλληνες να ασχολούνται μαζί της. Μόνο εκείνη έβγαλε αυτό το σαρκαστικό τραγούδι, όπως η Βασίλισσα της Πίστας, που ασχολείται και τον εαυτό της και δεν μπορώ να καταλάβω ότι έχουν πάει όλοι οι Έλληνες μαζί της. Μόνο εκείνη είναι φυσική ξανθιά. Καμία άλλη Ελληνίδα δεν είναι φυσική ξανθιά. Μόνο εκείνη τόλμησε να εκφέρει γνώμη την ώρα της θέσης στα καλυστία. Ξέρουμε όλοι τι εννοώ. Καμία δεν χώνεψε τη Χοψονίδου. Καμία δεν πίστεψε πως η Χοψονίδου είναι έτοιμη για τα καλυστία. Καμία δεν πίστεψε πως η Χοψονίδου είναι έτοιμη να γίνει διάσημη, να γίνει στα ρελά. Εντάξει, δεν μπορώ να παραδεχτώ πως η κοπέλα δεν έχει κάνει λάθη. Όλοι έχουμε κάνει λάθη. Η Καλομήρα έχει κάνει λάθη. Πάει στην Eurovision. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με την κοπέλα. Άλλωστε πάντα μ' άρεσε οι εμπειρνίες πιές. Απλά την προτιμώ ξανθιά. Καταρχάς θέλω να πω στους υπεύθυνους σετ ότι η Τζούλια θα έβγαινε πρώτη στην Eurovision. Θα έβγαινε πρώτη. Γιατί δεν μπορείτε να το καταλάβετε. Είναι πολλά παραπάνω από όσο νομίζετε. Σταματήστε να την πυροβολείτε. Σταματήστε! Σταματήστε να ασχολείστε μαζί της. Φτάνει πια. Φτάνει.